Λοιπόν, Minecraft για Αρχάριους, επεισόδιο 1. Στο Minecraft για Αρχάριους θα παρουσιάσουμε όλα αυτά τα οποία θεωρούνται δεδομένα για τους best παίκτες, αλλά για αυτούς που δεν ξέρουν που πάνε τα 4, είπαμε να κάνουμε ένα tutorial. Λοιπόν, όταν ξεκινάτε στο Minecraft, όλοι σκέφτεστε τι πρέπει να κάνουμε και τι πρέπει να κάνουμε και τι πρέπει να κάνουμε και τι πρέπει να κάνουμε. Ωραία, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι κυρίως να μην πηγαίνεις πέρα δόθε, γιατί θα χαθείς, θα νυχτώσει και θα σε φάνε τα ζόμπι, οι αράχνες και οι σκελετοί. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να βρεις ένα δέντρο σαν αυτό και να κόψεις ξύλα. Θα μου πεις τώρα πώς να κόψω ξύλα αυτή τη στιγμή που δεν έχω ένα εργαλείο. Δεν πειράζει. Στο Minecraft, όσο και να φαίνεται παράλογο, όταν ξεκινάμε να κόψουμε ξύλα χωρίς να έχουμε κάποιο εργαλείο, το κάνουμε με τα χέρια. Πλησιάζουμε λοιπόν σε ένα δέντρο, πατάμε αριστερό κλικ στο ποντίκι, κρατημένο, και έτσι κόβουμε δέντρο και πήραμε ένα κύβο ξύλο. Για πάμε πάλι. Ορίστε. Έτσι ακριβώς κόβουμε δέντρο. Βέβαια, όταν φτιάξουμε κάποιο εργαλείο η δουλειά μας θα γίνει πολύ πιο εύκολη, αλλά για την ώρα θα κόβουμε με τα χέρια. Είδατε πόσο απλό είναι? Πάρα πολύ απλό.